soy old school. Llegar al crib, mami, like you're supposed to. Tímida, pero sabes what we gon' do. Tírate un paso, one, two. Tú eres la del bloque, mami, a que me sofoque. Llevo pale, ya me siento los foques. Me gusta como hace que salimos. Καλώς ορίσατε στο match Αποέλ Μπιρμπίλης εναντίον Nans FC, που είναι η City η ομάδα του. Να, εδώ η ενδεκάδα του και εδώ η ενδεκάδα του Μπιρμπίλη. Εδώ έχουμε τις δύο ομάδες και ξεκινάς τώρα. Έχουμε την μπάλα στην κατοχή του Nans. Ο Μπράχιμ πασάρει στο Χάβερτ. Ο Χάβερτς πασάρει με τον Μπράχιμ, η πρώτη ευκαιρία δεν θα πηγαίνει πιο μπροστά. Καπτεβίλα κάνει λάθος, αλλά πιάνει ο Μπιρμπίλης. Νέτβετ περιμένει την μπάλα, πιάνει την μπάλα. Νέτβετ τρέχει. Νέτβετ, εδώ έχουμε τη φάση της έντρα του σου, όχι. Κιάνς, διώχνει ο παίκτης του Ναντς. Ξαπιάνει ο Κιάν. Τζούγκα, Άζας. Στο σούτ, όχι, πιάνει με ευκολία ο Νάιν Σίμον, ο τάδης του Ναν. Εδώ πιάνει ο Τζουκιά. Ο Τζουκιά το σούτ, όχι. Φάση που έχει χάσει ο Μπιρμπίλης. Δεν πιστεύω εδώ. Γκεράρτ. Πάει προς τη γωνία. Προσπάθησε να τριπλάρει το αμυντικό του Νανς και τώρα έχουμε κόρνερ. Εκτελείται το κόρνερ από τον Νέτβετ. Πιάνει ο Πουάτο. Ο Γκεράρτ. Πιάνει ο Κάντε του Νανς και διώχνει προς το πορτάρι τον Μπιρμπίλη του Κασίγιας. Κόμπανι στον Άζας. Ο Άζας στον Ρίτσι και έκανε λάθος εκεί. Ο Πουάτο δεν πιάνει την μπαλά, αλλά πιάνει ο Κιάν και ξαναπιάνει ο Ρίτσι. Εδώ το έξω από το λάθος του Νέτβετ. Κοντόπια. Χαβιάτς. Πουάτο και εδώ έχουμε φάουλ. Πόκλε. Θα εκτελεθεί το σούτ. Θα έχουμε κόρνερ εδώ για την NSFC. Ο Άζας, όχι εδώ, κόμπανι κι αν διώχνει. Όχι, εδώ δεν θα χάσει στο παιχνίδι που είναι μήχρονο, όχι. Σούτ, κόρνερ. Εκτελείται το κόρνερ στα γρήγορα και διώχνει ο παίκτης του Νεπιλή και πιάσε ο Ρίτσι. Κεφαλιά εδώ και εδώ πάλι βάζει πόδιο ο Κασίγιας. Πολύ καλός. Εδώ έχουμε το σουτ και σφυρά ο διαιτητής. Το πρώτο τέλος, το πρώτο ημιχρόνο. Ξαναξεκινάμε εδώ τον Γκεράρτ, το Τσίπς, τον Νέτβετ. Νέτβετ τρέχει. Πάει μόνος του εδώ. Πασάρει κόρνερ. Ίδια στιγμή με μια φάση πριν. Κόρνερ. Εκτελείται από τον Νέτβετ. Ψαλιδάκι εδώ. Τι ωραία φάση. Απίστευτη. Που έχασε ο Μπιρμπίλης εδώ. Τούτκια. Κάνει η ομάδα του Νανς. Στο Χάβερτς εδώ πάσαρε πίσω. Και τώρα έχουμε μια μόνη φάση. Χάβερτς έξω από τον περιοχή το σούτ. Κάνει ο Κασίγιας με ευκολία. Κιάν. Κασάρι στο ρίτσι του αντίπαλο του Νανς. Κασίγιας στον Πουάτο. Πουάτο τρέχει. Πασάρι στον Κιάν. Κιάν τριμπλάρει. Πασάρι στον Τζούτκια. Ο Τζούτκια στον Πουάτο. Ο Πουάτο είναι μόνος του εδώ. Τη έτρα εδώ. Το σούτ εδώ. Γκολ! Γκολ! Ασίστ εδώ από τον αρχηγό του Μπιρμπίλη και σκόραρε ο
παίχτης του Μπιρμπίλη. Να εδώ το ξεκίνημα από την Nance FC μετά από το 1-0 που προηγείται ο Μπιρμπίλης. Το φιλικό ξανά και αν λάθος κάνει ο Καντέ. Κάνει λάθος και ο Καντέ. Το σουτ εύκολα για τον Ουνάιν Σίμον. Και Χάβερτς πάλι. Γκεράρτ. Πασάρει στον Τζούτκια, Νέτβετ. Στον Κιάν μόνος του εδώ. Τώρα όμως θα σκοράρει. Δεν σκοράρει εδώ, αλλά έχουμε πέναλτι. Έχουμε αλλαγή και αν Βλάχοβιτς πριν γίνει ο πέναλτι. Όχι, είναι φάουλ. Πόσο κοντά από το πέναλτι. Βόλτε εκτελείται, δεν γίνεται. Σουτ πάλι σουτ και γίνεται κόρνερ. Στο 26ο λεπτό κόρνερ εκτελείται και Γκεράρτ κάνει πασάρι στο Κόμπανι. Ο Κόμπανι δοκιμάζει αλλά δεν το καταφέρνει. Άζας στο Βλάχοβιτς, ο Βλάχοβιτς Τζούτκια το σουτ, γκολ, game over. Εδώ η ομάδα του Μπιρμπίλη σκοράρει και κάνει το τέλος του μάτς, κλειδώνει τη νίκη 2-0 από τον Τζούτκια, δεν κάνω λάθος. 2-0, θα ξεκινήσει τώρα στο 90-1 και αν πορτάρεις, τέλος του μάτς. 2-0 Μπιρμπίλης εναντίον Nance FC. Ο Μπιρμπίλης κερδά το πρώτο φιλικό ενάντια την Nance FC. Ευχαριστούμε που βλέπατε το μάτς και ελπίζω να σας άρεσε.